Σήμερα είναι μια διαδικασία παρουσίασης του ψηφοδελτίου Πασόκ Δημοκρατική Παράταξη στο νομό Μεσσηνίας εν ώψη των εκλογών της 25ης Ιανουαρίου. Σε κάθε εκλογική διαδικασία, σε κάθε εκλογική αναμέτρηση, το μεγάλο στοίχημα είναι ποια κυβέρνηση θα προκύψει, ποιο θα είναι το αποτέλεσμα της επόμενης μέρας για τη διακυβέρνηση της πατρίδας μας. Αυτό βέβαια γίνεται πάντα σε φυσιολογικές συνθήκες. Είναι αλήθεια όμως το ερώτημα που παίρνει τώρα είναι κρίσιμο γιατί αφορά την πορεία της χώρας μας τις επόμενες δεκαετίες. Επομένως η εκλογική διαδικασία έχει ένα χαρακτήρα, θα έλεγα, ιδιαίτερα στρατηγικό. Το πραγματικό δίλημμα των εκλογών είναι σταθερότητα και πρόοδος από τη μια πλευρά και αβεβαιότητα και οπισθοχώρηση από την άλλη. Είναι αλήθεια ότι σε αυτές τις εκλογές η κοινωνία πάει κάπως μουδιασμένη, πολλές φορές διχασμένη, αμήχανη. Το πρώτο λοιπόν μέλημα των υποψηφίων μας και του Πασόκ Δημοκρατική Παράταξη είναι αυτή την αμηχανία, αυτή τη διχόνοια θα έλεγα που υπάρχει και αυτή θα έλεγα την αγανάκτηση που υπάρχει στην ελληνική κοινωνία, να μπορούμε να τη μετατρέψουμε σε σταθερή επιλογή, σε ορθή διορατική επιλογή. Είναι αλήθεια ότι τα τελευταία 5 χρόνια όλοι μίλαγαν για σχέδιο Β. Σχέδιο Β δεν υπήρξε και δεν υπάρχει πρόταση σήμερα, 2 εβδομάδες πριν την εκλογική διαδικασία, για σχέδιο Β. Σχέδιο Β που οι συμπατριώτες μας οι Κύπροι, οι φίλοι μας οι Κύπροι προσπάθησαν κάποια στιγμή να προτείνουν και είδαμε τα αποτελέσματα. Είναι αλήθεια ότι στις εκλογές, και αποδεχτώ από όλους και φαίνεται στις δημοσκοπήσεις, ότι δεν θα υπάρχει αυτοδυναμία. Γιατί και ο ίδιος ο ελληνικός λαός δεν θέλει την αυτοδυναμία. Πιστεύουμε ότι οι πολίτες θέλουν μια συνένεση, θέλουν μια σύνθεση, θέλουν μια, θα έλεγα, συνεργασία σε επίπεδο πολιτικό. Θέλουν η επόμενη κυβέρνηση να είναι προϊόν σύνθεσης, συνεργασίας για την επίτευξη του μεγάλου σκοπού της πατρίδας μας. Επομένως, το δεύτερο ερώτημα που μπαίνει να απαντήσουμε είναι ποιος μπορεί να επιβάλλει αυτή τη σύνθεση, αυτή τη σταθερότητα. Από όλους αποδεχτώ, από εχθρούς και φίλους του Πασόκ, ότι το Πασόκ και ο Βαγγέλης Βενιζέλος είναι οι εγγυητές της σταθερότητας. Έχουν μια συνέπεια, μια αξιοπρέπεια, μια ευθύνη αποδείξει όλα αυτά τα χρόνια και στον τελευταίο πολίτη είναι γνωστό ότι μπορούν την επόμενη μέρα να λειτουργήσουν συνθετικά, να λειτουργήσουν συνενετικά, να εγγυηθούν τη σταθερότητα και την πορεία της πατρίδας μας προς την ανάπτυξη. Η Δημοκρατική Παράταξη, λοιπόν, η Δημοκρατική Παράταξη είναι εγγυητής όχι μιας κυβερνητικής σταθερότητας, αλλά είναι μιας εθνικής σταθερότητας. Ξεπερνάει τα όρια της κυβερνητικής πορείας την επόμενη μέρα και αγγίζει την εθνική πορεία της πατρίδας μας. Είναι αλήθεια ότι τα τελευταία χρόνια οι πολίτες υπέμειναν πάρα πολλά. Είναι αλήθεια ότι υπήρξαν μεγάλες αδικίες σε πολλά κοινωνικά στρώματα. Θύχτηκαν πολλά κεκτημένα ετών. Όμως αυτή τη στιγμή η Ελλάδα αρχίζει να φαίνεται ότι είναι διαφορετική. Σιγά σιγά φαίνεται αυτό στην καθημερινότητα. Στις δουλειές, στην αγορά, στον τουρισμό, στην αγροτική οικονομία. Αρχίζει λοιπόν και φαίνεται, ίσως δειλά, ένα φως αισιοδοξίας. Η Ελλάδα λοιπόν είναι αυτή τη στιγμή η χώρα που έχει θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης και είναι από τις λίγες στην Ευρώπη. Το ερώτημα μπαίνει, αυτά μας φτάνουν? Βέβαια δεν μας φτάνουν. Η διαπραγμάτευση είναι σίγουρο ότι θα ήταν πιο ευκολότερη και θα είχε ίσως και καλύτερα αποτελέσματα αν υπήρχε μια ενότητα, αν υπήρχε ένα αραγές στο ιστορικό μέτωπο, ένα μέτωπο που ο Βαγγέλης Βενιζέλος την επόμενη των εκλογών του 2012 πρότεινε προς όλες τις δυνάμεις του, θα έλεγα, δημοκρατικού τόξου. Δυστυχώς τότε άλλοι έβαλαν πάνω από την πατρίδα, πάνω από το έθνος, έβαλαν τα κόμματα. Το Πασόκ και η Δημοκρατική Παράταξη, έχοντας την ευθύνη, μπήκε σε εκείνη τη διακυβέρνηση, σε μια τριτοκομματική διακυβέρνηση που στην πορεία έγινε δικομματική. Φανταστείτε λοιπόν αν το Πασόκ δεν επέμενε σε αυτή την πορεία. Ποια θα ήταν η θέση της πατρίδας σήμερα? Ποιες είναι οι προτάσεις μας γρήγορα σε σχέση με την οικονομία? Πιστεύουμε ότι το πρώτο στοιχείο είναι η ολοκλήρωση της διαπραγμάτευσης. Το δεύτερο είναι ότι θα πρέπει να διευθετήσουμε το χρέος. Συγκεκριμένη πρόταση. Το χρέος θα πρέπει να το κάνουμε βιώσιμο, μακροπρόθεσμο και θα πρέπει να γίνει ύστερα από μια συμφωνία με μικρότερο επιτόκιο. Το τρίτο είναι ότι
τα μέτρα λιτότητας που υπήρξαν τα προηγούμενα χρόνια θα πρέπει να άρουν αδικίες, να αποκαταστήσουν αδικίες. Αυτές σιγά σιγά κοινωνικές ομάδες που μπήκαν στο περιθώριο, κοινωνικές ομάδες που υπέφεραν, σιγά σιγά να αποκτούν τα εισοδήματα που είχαν στο παρελθόν σταδιακά. Δεν ήρθαμε εδώ για να τάξουμε, δεν ήρθαμε να πούμε σε όλους ότι έχετε δίκιο. Θα πρέπει πρώτιστα να πληρώσουν οι έχοντες και κατέχοντες. Κάτι που δεν κατέστη δυνατό. Και είναι ένα έλλειμμα αυτά τα χρόνια. Ότι δεν μπόρεσε ο κρατικός μηχανισμός, οι ελεκτικοί μηχανισμοί να πληρώσουν αυτοί που είχαν το χρήμα. Και τεχνικά μπόρεσαν άνετα και το έβγαλαν έξω. Και τώρα είναι οι ίδιοι που επιζητούν τη δραχμή προκειμένου στα αποκαΐδια της πατρίδας να κερδίσουν. Το άλλο ζήτημα που είναι ότι η πατρίδα μας, και είναι από όλους αποδεκτό, αλλά ο καθένας το βλέπει από διευθυντική σκοπιά, είναι οι διαφορετικές αλλαγές. Υπάρχει ανάγκη μεγάλων διαφορετικών αλλαγών. Στην εκπαίδευση, στην παιδεία, στην υγεία, στην αγροτική οικονομία. Ένα νέο παραγωγικό μοντέλο. Και το σπουδαιότερο από όλα αυτά θα πρέπει να δίνουν θέσεις εργασίας. Έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε στην Ομαρχική Επιτροπή νέα παιδιά. Νέους ανθρώπους. Θα πρέπει λοιπόν όλα αυτά τα παραπάνω που είμαστε στην οικονομία να αποδίδουν θέσεις εργασίας. Τότε θα έχει, αν η νέα γενιά δεν μπορεί να παράξει, τότε δεν έχει κανένα νόημα η πατρίδα. Τρεις πολιτικές αναπτύσσονται προεκλογικά. Η μία πολιτική είναι η πολιτική του εκφοβισμού που εκπορεύεται από τη Νέα Δημοκρατία. Τότε, το 2010 που έγιναν οι εκλογές, η Νέα Δημοκρατία κρύφθηκε. Κρύφθηκε πίσω από τα ζάπια, κρύφθηκε πίσω από τις παροχές, αποδείχθηκε σήμερα, ήρθε στις προτάσεις της δικές μας. Τώρα, το μόνο προτείνει είναι τον εκφοβισμό. Δεν εκφοβίζεται και δεν εκβιάζεται η ελληνική κοινωνία. Η δεύτερη πρόταση, η δεύτερη πολιτική πρόταση είναι η πρόταση του λαϊκισμού. Υπάρχει το ρητό στην πατρίδα μας ότι οι υποσχέσεις δεν χαλάνε σπίτια. Σε όλους. Είδαμε και τον πρόεδρο χτες, με την παρουσία του πρόεδρου της αξιωματικής αντιπολίτευσης στην πόλη μας, έταξε σε όλες τις κοινωνικές ομάδες. Με το τάξιμο δεν έχασε κανείς. Αλλά αυτές οι πολιτικές είναι προηγούμενο δεκαετία. Η νέα γενιά δεν μπορεί να στέκεται στο λαϊκισμό και στην πρόταση προς όλους. Όλοι έχουν δίκιο. Είναι δυνατόν να έχουν όλοι δίκιο? Και η τρίτη πολιτική πρόταση είναι η πρόταση που είναι από τον πολιτικό φορέα των δικαιών μας. Πρόταση της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της σταθερής θέσης ευθύνης. Τα προηγούμενα χρόνια και εμείς είχαμε εκπέσει στο λαϊκισμό. Και θα πρέπει, είναι το μοναδικός πολιτικός φορέας που έκανε έντονα την αυτοκριτική του. Λάθη, αδυναμίες, αποδείχθηκε ότι έκανε και το Πασόκ τα προηγούμενα χρόνια της διακυβέρνησης. Έχει και πάρα πολλά θετικά. Εμείς πιστεύουμε ότι θα πρέπει να υπάρξει μια αλήθεια που διορθώνει αδικίες, μια αλήθεια που σε βάζει να δεις τα πράγματα διορατικά, να δεις το μέλλον. Είμαστε σε σύγκρουση με την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας του εκφοβισμού. Είμαστε σε σύγκρουση όμως και με την πολιτική του λαϊκισμού και των εύκολων υποσχέσεων. Εμείς κρατάμε ψηλά την ευθύνη, σημαίνει κρατάμε ψηλά την ειλικρίνεια, την αγωνία για τη χώρα, κρατάμε ψηλά την οικονομία, κρατάμε ψηλά όσα με κόπο, με θυσίες κατέβαλαν οι Έλληνες τα προηγούμενα χρόνια. Οι πολίτες λοιπόν θα πρέπει να κρίνουν ελεύθερα. Το Πασόκ είναι εγγυητής της εθνικής σταθερότητας και δεν είναι κυβερνητικός παρατέρ. Πιστεύετε ότι την επόμενη μέρα δεν μπορούμε να μείνουμε έξω από τα κυβερνητικά έδρανα? Για μας 6 είναι τα κυρίαρχα σημεία. Η πολιτική σταθερότητα, η οικονομική σταθερότητα, η μακροπρόθεσμη οικονομική σταθερότητα, η θεσμική σταθερότητα. Προτείνουμε, θα πρέπει να υπάρξει άμεσα συνταγματική αναθεώρηση. Και ένα από αυτά που προτείνουμε συνταγματική αναθεώρηση είναι ότι θα πρέπει να αλλάξει και τον πόνους. Το πόνους θα είχε σημασία, θα είχε αξία όταν ένα κόμμα πλησιάζει το 42-43%. Όταν το πόνους δίδεται σε χαμηλά επίπεδα, δεν έχει καμία αξία. Δεν αποτελεί τίποτα άλλο παρά εκβιασμό, και το βλέπουμε ομά να γίνεται τώρα από τους δύο, θα έλεγα, σε μεσαίο μέγεθος πολιτικά κόμματα προς τους Έλληνες. Εκβιάζουν τους Έλληνες ποιος θα βγει πρώτος για να πάρει τον πόνο. Θα είχε μεγάλη αξία όταν αυτό ξεπερνούσε. Εμείς σήμερα λοιπόν παρουσιάζουμε το ψηφοδέλτιο με ανθρώπους μπροστάριδες, έχοντας όλα αυτά τα χρόνια και την πορεία μας στη Μεσσηνία. 6 σημεία για τη Μεσσηνία είναι η ολοκλήρωση του αυτοκινητόδρομου, ότι αναστήθηκε η Ολυμπία Οδός, ότι βάλαμε στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων το δρόμο Καλαμάτα-Ριζόμηνος, ότι η πορεία μας
και η σχέση με την αγροτική οικονομία, ο ευλογημένος τόπος της Μεσσηνίας με κορυφαίο προϊόν το λάδι θα πρέπει να τύχει μιας ενιαίας εθνικής στρατηγικής. Ο τουρισμός στη Μεσσηνία έχουμε θετικά αποτελέσματα τα τελευταία χρόνια και βεβαίως ότι το Πασόκ έβαλε τη σφραγίδα του στα δύο πανεπιστημιακά ιδρύματα, το ΤΕΙ και το ΑΕΤ της Πελοποννήσου. Που δεν έγινε για λόγους να πληρώσουμε, οι φοιτητές να δώσουν για τα σουβλάκια ή τέλος πάντων τις καφετέριες ή στα ενήλια, αλλά ένα πανεπιστημιακό ίδρυμα, ένα ίδρυμα ΤΕΙ, προσφέρει στην τοπική οικονομία, προσφέρει πάνω απ' όλα στον πολιτισμό, στον τοπικό πολιτισμό. Συμβάλλει καθοριστικά. Σήμερα λοιπόν απευθυνόμαστε ευπρόσωπα προς τους Μεσσήνιους πολίτες, ζητάμε τη στήριξη, γιατί μέσα από αυτή τη στήριξη πιστεύουμε ότι θα διαχειριστούμε την ευθύνη διακυβέρνησης στις επόμενες μέρες. Ευχαριστώ πολύ.